Μείναν 45 άτομα και γυναίκες, ελικόπτερα. Στα ελικόπτερα στον πατέρα στο σχολείο και στις σχολείες, στους 45 ξεκινήσαν εδώ πέρα και με την καρδιά τους πηγαίνουν στα σπίτια. Ανήμποροι, άρρωστοι και τα δικά μου. Ήταν λύπη. Και μάλιστα λένε ότι στους μερικούς χρόνους, λέει ο Όμηρος κάπου, πολλοί πράγματα. Εδώ στην παλιά Καπιτάνη γυμνάσιο είναι ο πύργος, τι ρόλο έπαιξε ο πύργος, θα σας πω δύο κουβέντες. Και τι κάνανε, καλλιεργούσαν το μετάξι, καλλιέργησαν το ριζάρι. Το ριζάρι ήταν μια χρωστική ουσία, ένα φυτό που είχε έντονο χρώμα, κόκκινο. Και φτιάχνανε στα εργαστήρια οι τσαρτσανιώτες, φτιάχνανε παιδιά ωραίες τάπητες, εκείνη του 18ου αιώνα, φτιάχνανε μαντήλες που φοράτε στις κοπέλες μαντήλες τώρα. Και φτιάχνανε και τα σκουφιά. Τότε είναι σαν σπουδαίοι καθηγητές, δάσκαλοι του γέρους. Και ένας από τους πιο σπουδαίους, ο οποίος καταγόταν από εδώ, λεγόταν Οικονόμος Εξοικονόμου. Ο Άγιος Γεώργιος και στο επάνω μέρος είναι 12 Απόστολοι. Αριστερά μας που βλέπουμε είναι ο Παράδεισος. Εδώ είναι οι Άγιοι Πάντες. Ξέρουμε τον Παραδείσο, εδώ είναι ο Παράδεισος. Βλέπετε τα τείχη. Παρουσιάζει τον Παράδεισο σαν να είναι μια μάζα, σαν να είναι ένας τείχος. Πηγαίνουν όλοι οι Άγιοι. Βλέπετε, νέος. Εδώ 20 χρόνια μεγαλύτερος, βγάζει 30, 35, 40. Μέχρι τα 40 μεγαλώνει. Μετά εκεί ο κύκλος αλλιώς. Γυρίζει ρότα. Εδώ μεγαλώνουμε. Ανεβαίνουμε και μετά παίρνουμε κατηφόρα. Αντίθετα. Έτσι. Βλέπουμε 50, 60.